Εμείς ιεραρχούμε τους τομείς πολιτικής και πρώτη προτεραιότητά μας είναι η παιδεία. Ακούσαμε τον κύριο Δημήτρη Νασιό να μας δίνει το στίγμα του νέου σχολείου που εμείς ονειρευόμαστε. Αυτά απαιτούν αλλαγές, τόσο στο περιεχόμενο των σπουδών, όσο και στη στόχευσή τους. Άλλωστε, για να απαντήσουμε στο τι παιδεία θέλουμε, πρέπει πρώτα να απαντήσουμε στο τι πρότυπο ανθρώπου επιθυμούμε να διαμορφώσουμε. Η παιδεία είναι η πρώτη μας προτεραιότητα γιατί διαμορφώνει το ήθος των ανθρώπων. Αυτό που πρέπει να δώσουμε στα παιδιά μας είναι ψυχή και Χριστό. Πρέπει να ενισχύσουμε την ιστορική μνήμη και να συμβάλλουμε στην εδραίωση της κοινής εθνικής μας συνείδησης. Είναι απαραίτητο να αντιληφθούμε ότι η εθνική μας ακεραιότητα δεν διατηρείται μόνο με στρατεύματα στα σύνορα, αλλά πολύ περισσότερο με την εθνική μας μνήμη, επισημαίνει ο Αγίου Πατήρ Άγιος Ρωμανίδης. Σήμερα το ήθος τείνει να αλλάξει διεθνώς. Η υποκριτική αντίληψη περί ανθρωπίνων δικαιωμάτων χρησιμοποιείται και διαδίδεται σαν δείγμα πολιτισμού, μαζί με τις νέες αντιλήψεις περί ευθανασίας, δωρεάς οργάνων. Είναι ο δικός τους πολιτισμός, ο δυτικός πολιτισμός. Αντικατέστησαν τις αρετές με τα προαναφερθέντα δείγματα που παρουσιάζουν σαν ανθρώπινες κατακτήσεις, καθώς και με αξίες, όπως η δημοκρατία και η δικαιοσύνη, που όμως είναι νοθευμένες. Γιατί όμως είναι τόσο σημαντικό το ήθος των ανθρώπων? Η δύναμη μιας κοινωνίας είναι το πνευματικό επίπεδο του λαού της. Αν στους κόλπους ενός έθνους στερέψουν οι πνευματικές δυνάμεις, καμία πολιτική οργάνωση ή οικονομική ανάπτυξη δεν είναι ικανές να το σώσουν. Η σταθερότητα της κοινωνίας χτίζεται πάνω στη βάση ενός συνειδητού αυτοπεριορισμού. Πάνω στο καθήκον να υποχωρεί πάντοτε το άτομο μπροστά στην ηθική δικαιοσύνη. Η ελευθερία του ανθρώπου προχωρεί μέχρι τον εθελοντικό μας αυτοπεριορισμό για το καλό των άλλων. Το ρωμαϊκό φιλότιμο έχει ακριβώς θεμέλιο τα καθήκοντα και τις υποχρεώσεις που συντείνουν στην υπέρβαση της ιδιοτέλειας. Αυτά πρέπει να μεταδώσουμε στα παιδιά μας μέσω δασκάλων οι οποίοι έχουν συναίσθηση της αποστολής τους κατά προτεραιότητα πέραν των άλλων απαραίτητων γνώσεων. Δεν θα αναφερθώ σήμερα σε απαραίτητες αλλαγές όπως η αξιολόγηση σε κάθε βαθμό της εκπαίδευσης ή ο εξευρελισμός της κομματοκρατίας από τα πανεπιστήμια και τα σχολιά, ώστε να λειτουργήσει επιτέλους το εκπαιδευτικό σύστημα. Θα αναφέρω δύο σημαντικά σημεία. Αφενός, το ότι πρέπει το σχολείο να καλλιεργήσει την αγάπη προς την εργασία, σε αντίθεση με την αναβλητικότητα και την τεμπελιά που είναι η επικρατούσα τάση σήμερα. Και αφετέρου, να σταματήσει πλέον η παιδοκολακία και να μιλήσουμε στους νέους για τις υποχρεώσεις και τα καθήκοντά τους και όχι μονάχα για δικαιώματα.